Η Τρίτη είναι η νέα Πέμπτη, που κάποτε ήταν η νέα Παρασκευή, που στις ένδοξες μέρες της ήταν το νέο Σάββατο. Με άλλα λόγια, η Τρίτη είναι η πιο νέα από όλες τις άλλες μέρες της εβδομάδας. Και εσύ το νιώθεις. Σήμερα είναι η μέρα σου. Θα βγεις, θα διασκεδάσεις, θα ροκάρεις. Για να μην τα κάνεις σαλάτα, φτιάξε μια σαλάτα. Ιδανική για την περίπτωση είναι η σαλάτα ρόκα. Ρόκα είναι κλασικό συστατικό των σαλατών. Είναι όμως και η προστακτική του ρήματος ροκάρο. Η σαλάτα ρόκα θα σου δώσει όλα εκείνα που χρειάζεσαι για να βγεις έξω γεμάτη ενέργεια, χιούμορ και όλα εκείνα που κάνουν τους άλλους να λένε «You rock». Επίσης, επιλέγοντας να φτιάξεις μια σαλάτα ρόκα, επιλέγεις ροκ, άρα πέτρα. Και όπως θυμάσαι, πέτρα, ψαλίδι, μολύβι, χαρτί, ποιος κερδίζει πάντα? Η πέτρα. Με ψυχολογία νικήτριας έχεις μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση και άρα λιγότερες πιθανότητες να τα κάνεις σαλάτα, φτιάχνοντας απλώς μία σαλάτα. Φρέσκες σαλάτες Μπαρμπαστάθης, γιατί μια σαλάτα κάθε μέρα μας κάνει καλό.